Γεια σας παιδιά. Ναι, είχα καιρό να κάνω βίντεο. Γενικώς δεν θυμάμαι πότε έχω να κάνω βίντεο. Και ναι, αυτό το βίντεο θα είναι ό,τι λέει και ο τίτλος. Λοιπόν, αυτός είναι ο σερβερ μου, με τον οποίο θέλω ένας να γράψει στα σχόλια, γενικώς όλοι προσπαθήστε, και να γράψετε το κανάλι σας, να το περιγράψετε, και εγώ θα διαλέξω έναν να μπει στον σερβερ. Είναι ανώνυμος ακόμα επειδή δεν ξέρω ποιος είναι. Λοιπόν, εδώ είναι μερικοί φίλοι μου. Μισό λίγο, να δείτε κι εσείς. Βλέπετε. Κι άλλος. Όλοι αυτοί οι φίλοι μου, δεν πιστεύω να σας το έδειξα καλά εδώ πέρα, πότε θα ξεπεράσω. Οπότε όλοι αυτοί οι φίλοι μου θα είναι στο σερβερ μου. Εδώ επίσης είμαι εγώ, ο βασικός owner, και αυτός είναι ο φίλος μου, ο δεύτερος owner. Και τώρα αυτό δεν μας αφορά. Αυτό είναι το spawn που σας έδειξα, που το έχουμε κάνει πάρα πολύ τέλειο. Σαν μουσείο είναι εδώ, να το πω έτσι. Και εδώ είναι κάποια χρήσιμα πράγματα, όπως αγελάδες, γουρούνια, αυτά τα όσιλα, πώς λέγονται, για να γίνουν γάτες, και σκύλους λίγους. Και εδώ κάτω έχουμε slimes. Ο καλύτερος τρόπος, επειδή δεν σπονάρουνε, τα έχουμε βάλει έτσι εδώ πέρα. Και έχω βάλει και πινακίδα που γράφει: σκοτώστε όσο slime θέλετε και αν τελειώσουν τα αυγά ειδοποιήστε μας. Εδώ δεν θέλω να το πατήσω επειδή δεν έχω σπάθει ακόμα και έχω τόσα πολλά slime εδώ μέσα που σίγουρα θα έχουν φτάσει τουλάχιστον για να τελειώσει τη σεζόν. Τώρα, ο σερβερ μου είναι ο Fantastic Land, έτσι τον ονόμασα. Είναι τέλειος, υπέροχος, έτσι νομίζω. Α, και επίσης εδώ, όποιος χαζός πέσει είναι χαζός. Α, εγώ ήμουνα. Νερό, υπάρχει νερό. Νερό, πού έχει νερό? Εκεί έχει μια λίμνη. Λίμνη. Πέθανε. Λοιπόν, αυτό είναι το spawn. Τέλος πάντων. Ωραία. Τώρα, αρκετά είπα. Αρκετά πράγματα είπα για τον σερβερ μου. Τώρα το μόνο που θέλω για εσάς είναι να έχετε ένα οργανωμένο κανάλι στο YouTube για να μπείτε, το οποίο δεν μας αφορά πόσα βίντεο έχετε κάνει, και άμα το μην βάζεις και εδώ πέρα, δεν με αφορά τι βίντεο έχετε κάνει. Και οπότε γι' αυτό το λόγο θα σας πω ένα πράγμα. Το θέμα είναι να ασχολείστε με το Minecraft. Το πόσους subscribers έχετε ούτε πάλι με νοιάζει. Τώρα το σημαντικό για μένα είναι να έχετε ένα οργανωμένο κανάλι, το οποίο να μου το περιγράψετε, να μου πείτε τι πράγματα έχει, ποιο είναι το όνομά σας, το username, τέλος πάντων θα μου τα πείτε εσείς, και στα σχόλια από κάτω να μου γράψετε όλα αυτά που σας είπα, και θα επιλεχτούν τυχαία από όλη την ομάδα στον κόσμο, τον σερβερ αυτόν. Τυχαία θα επιλέξουμε έναν από εσάς να μπει. Σας ευχαριστώ που με υποστηρίζετε και ναι, και ακριβώς τώρα περιμένετε λίγο. Αυτό το βίντεο δεν ήταν καθόλου σημαντικό. Το μόνο είναι ότι να μπείτε στον σερβερ μου αν θέλετε. Γάμω τις αράχνες. Παίρνει τα strings. Λοιπόν, αυτό είναι το spawn. Πιστεύω είναι πολύ καλό για ένα σερβερ αυτόν. Εδώ γράφω τους κανόνες, αλλά θα τους διαβάσει όποιος μπει μετά. Τέλος πάντων, αυτό εδώ είναι το spawn, όπου όλοι είναι στη σημεία τους. Εδώ είναι ο φίλος μου ο Μίτσος, μόνο που τώρα έχει αλλάξει το όνομα, το έχει κάνει Jimbozy X007GR επειδή τον χάκαραν.
Και ο George Greer 21, το όνομά μου. Εδώ ο φίλος μου, George Βρόνος 7. Αυτός είναι άγνωστος. Θανάσης 15. Και Albi Alban. Μην φανταστείτε ότι είναι κανένας Αλβανός, όχι καμία σχέση. Απλώς είναι το επίθετο του Αλβανός και το όνομα του το έχουν βάλει Albi Alban. Τέλος πάντων. Επίσης θα σας πω κάτι, δεν είναι όλοι μέσα στον σερβερ YouTubers, λίγοι είναι. Γενικώς μόνο εγώ που θα μοιράζομαι το κανάλι με τον φίλο μου, τον Μίτσο. Ναι, τέλος πάντων. Ο Θανάσης δεν πρόκειται να φτιάξει κανάλι, δεν το έχει σκεφτεί ποτέ. Ο Άλμπι προσπάθησε αλλά δεν το κατάφερε. Και τέλος πάντων, και ο George Βράνος 7 ίσως θα φτιάξει, ίσως, δεν ξέρω. Γι' αυτό και θέλω όποιος μπει να έχει κανάλι στο YouTube, ώστε να είναι όλοι. Τέλος πάντων. Τώρα θέλω εσείς κάτω στα σχόλια, όσοι θέλετε, να μου γράψετε, να μου περιγράψετε το κανάλι σας, πόσα βίντεο έχετε κάνει μέχρι στιγμής. Δεν με αφορά πόσους subscribers έχετε, το ξαναλέω αυτό. Και ας μην έχετε ούτε που με νοιάζει, τέλος πάντων. Εμάς μας νοιάζει να έχετε ένα οργανωμένο κανάλι με το οποίο να ανεβάζετε βίντεο. Ούτε μας αφορά famous, ούτε likes, ούτε τίποτα. Το μόνο που θέλουμε είναι να μάθουμε το κανάλι σας, να μας το περιγράψετε και εμείς πολύ απλά θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για εσάς. Και επίσης καλό θα ήταν, πάρα πολύ καλό, να μην, όταν μπει δηλαδή κάποιος, αν μπει, γιατί δεν ξέρουμε, μπορεί να μην μου γράψει κανείς, αν μπει κάποιος να μην γράφετε αρνητικά σχόλια, όπως για ποιο λόγο έβαλες αυτό το μαλάκα, εγώ είμαι πιο καλύτερος builder. Δεν μας αφορά, αλλά όμως επίσης για να ξέρω και να μην λέτε εσείς μερικοί ότι ας πούμε θέλετε καλύτερο builder, αυτό το άτομο που θα μπει πρώτα πρέπει να περάσει ένα τεστ με το οποίο θα πρέπει να χτίσει ένα σπίτι. Αν το σπίτι είναι πολύ καλό, τον δεχόμαστε. Αν όμως το σπίτι δεν είναι πάρα πολύ καλό, τότε δεν μπορούμε να το δεχτούμε, γιατί δεν βάζουμε νομπάδες, βάζουμε μόνο προ μέσα στον σερβερ. Τέλος πάντων, τι άλλο, να σκεφτώ, είναι νύχτα. Λοιπόν, ξέχασα να πω κάτι καλύτερο, πιο σημαντικό, όχι καλύτερο, πιο σημαντικό τέλος πάντων. Πρέπει να έχει Skype. Αν δεν έχει Skype δεν μπορούμε, γιατί αν είναι από αλλού δεν θα μπορούμε να συνομιλήσουμε μαζί του, οπότε ναι. Αν δεν έχει Skype ο παίχτης, τότε δεν μπορεί να μπει. Και γι' αυτό οι καλύτερες πιθανότητες να μπείτε είναι να μας υπακούσετε, να έχετε αυτά που σας ζητάμε κτλ. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, με το οποίο μπορεί να ανοίξουμε και τον σερβερ μας ολοκληρωματικά, με όλους τους φίλους μου και όλους αυτούς. Οπότε ναι, σας είπα, έχω πολύ καλά πράγματα εδώ. Μπορείτε να εκπαιδεύσετε γάτες, σκύλους από την αρχή, να σκοτώνετε τζάμπα γουρούνια, τζάμπα γελάδες και slime, γάμο τους σκελετούς, ναι και τόσο. Και σκέφτηκα, επειδή μιας και δεν έχω πολλά άτομα μέσα στον σερβερ μου, γενικώς θα έχω, επειδή δεν άνοιξε ακόμα ολοκληρωματικά, μόνο για μένα είναι τώρα. Και με τον φίλο μου, επειδή μαζί τον φτιάξαμε έτσι όπως είναι τώρα. Οπότε ναι, όπως είπα, χρειάζομαι να μου περιγράψετε το κανάλι σας, δεν μας νοιάζει με τις subscribers, τα like και όλα αυτά. Να μου πείτε πόσα βίντεο έχετε κάνει μέχρι στιγμής, να μου πείτε αν έχετε Skype ή όχι και αυτά. Και όπως είπα, μην μποστάρετε αρνητικά σχόλια μερικοί. Υπάρχουν πιθανότητα και στη σεζόν 2 του σερβερ, μόλις τελειώσει η σεζόν 1 να μπούμε στη σεζόν 2, να βάλουμε και άλλα άτομα. Αυτό δεν μας αφορά προς το παρόν, επειδή ούτε καν που αρχίσαμε τον σερβερ. Οπότε γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε Skype, το κανάλι, το περιεχόμενό σας κτλ. Και ίσως θα πούμε στο επόμενο βίντεο να είμαστε όλοι μαζί καλά μέσα στον σερβερ, ή στο επόμενο βίντεο που θα κάνω μόνος μου ή με κάποιον φίλο μου. Οπότε γεια σας, bye παιδες.